Εκκλησάκια Αγίας Άνης. Τι να πω τώρα. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ συγκινούμε. Πολύ συγκινούμε. Και κάθε φορά που πάω και στο Άγιον Όρος στην Αγία Άννα, πω πω λιώνω Θεέ μου, λιώνω. Ξέρετε γιατί, μωρέ, ξέρετε γιατί. Γιατί πόσα χρωστάμε στους αυτούς, στους θεοπάτορες που είναι ο Άγιος Ιακήμ και η Αγία Άννα. Πρώτα για την προσευχή που έκαναν, για την ταπείνωση που έδειξαν, για την αγάπη που είχαν και, και το ότι κατάφεραν και έπεισαν το Θεό να τους δώσει παιδάκι. Ποιο παιδάκι όμως, και όσοι είχαν μεγαλώσει. Το ζήσα αυτό να περιμένεις το γάμο παιδί και να μην έρχεται. Το έζησα, έζησα κοντά 10 χρόνια περιμέναμε να έρθει το παιδί μας. Την έζησα την ανηφόρα. Ελάτε, ελάτε όλα τα ζευγαράκια να σας μιλήσω, να σας αγκαλιάσω, να σας δώσω την ευλογία και να σας σταυρώσω μετά για λείψανα, για να περπατήσετε σε εγκυμοσύνες, σε τεκνογωνίες, σε... Τι να πω, ελάτε, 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 κάτι ξέρω, την έζησα την ανηφόρα. Έτσι την έζησαν την ανηφόρα λοιπόν και η Αγία Άννα και ο Άγιος Ιωακήμ και έκαναν την Παναγία. Πω πω, πόση αγάπη τους χρωστάμε, πόση προσευχή τους χρωστάμε, πόση ευγνωμοσύνη τους χρωστάμε. Πόση, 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 πόση. Γιατί έκαναν μια τόσο μεγάλη προσφορά, σε όλους μας την έκαναν αυτήν την προσφορά. Ναι, μην τους ξεχνάτε στην προσευχή. Αυτοί άνοιξαν το δρόμο να έρθει ο Θεός, ο Χριστός μας κάτω στη γη. Αυτοί οι δυο, ναι. Εκεί που είχαν απελπιστεί ότι δεν θα έχουν παιδάκι. Τότε έρχονται τα καλά όλα. Όταν στενοχωρημένος, τυπικραμένος, τυπωνεμένος, ίσως και λίγο απελπισμένος, γονατίσεις το Θεό και του πεις «Θεέ μου, δώσ' μου, σε παρακαλώ, όπως εσύ θέλεις, Θεέ μου, και ό,τι εσύ θέλεις».